Hello guys! Και σήμερα θα σας δείξουμε το normal... Έλα ρε! Δεν λες το! Ένα, δύο, τρία. Hello guys! Και σήμερα θα σας δείξουμε το Not My Arm. Για να καταλάβεις τι λέω. Hello guys! Και σήμερα θα σας δείξουμε το Not My Arm Challenge. Όποιος δεν ξέρει, φυσικά θα εξηγήσουμε. Αυτό θα φορέσει αυτή τη ζακέτα και θα είναι από πίσω μου. Αυτά, ας ξεκινήσουμε. Θέλω να μου βάψω τα χείλη μου. Μου έβαψα τα χείλη. Οκ, έλα, φτάνει. Ναι, αφού μου έβαψα τα χείλη μαζί με τη ζακέτα και θέλω, ναι, δεν θέλω άλλο. Θα πάμε. Με σκουπίζα τώρα, αφού με σκούπισα. Εντάξει, ναι, πολύ ωραία με σκούπισα. Βρωμάει απέσια. Θέλω να ζωγραφίσω ένα ουράνιο τόξο μαζί με ωραία λουλουδάκια και με ένα φανταστικό κροκόδιλο. Έχω τώρα ζωγράφισα ένα ουράνιο τόξο, λουλουδάκια και ένα κροκόδιλο. Θέλω να πιω νερό. Το νερό μου είναι ήδη ανοιχτό το καπάκι και είναι... Έβρεξα το χέρι μου. Και σκουπίζω. Θέλω πατατάκια. Πατατάκι. Φανταστικό. Θέλω να μου βγάλω λίγο τα μαλλιά από το στόμα, άμα επιτρέπετε. Ναι. Λοιπόν, αυτά παιδιά για σήμερα. Μην ξεχνάτε να μου βάλετε like και να γραφτείτε στο κανάλι μου. Bye! Δεύτερο βίντεο δεν μπορούσα να σκεφτώ. Μια χαρά ήταν, εγώ το διασκέδασα.